Πρέπει να εργαστούμε όλοι για τον Ισαΐα. Ο Ισαΐας είναι το πνευματικό παιδί μου. Νεαρός 18 ήρθε εδώ πέρα, τον παρέλαβα, τον εμόρφωσα, τον έκανα Μητροπολίτη και θα χαρώ πολύ να το δω και Αρχιεπίσκοπο. Ο Ισαΐας έχει ανοιχτούς ορίζοντες, είναι ανοιχτό μυαλό, δεν είναι μόνο το ποιμαντικό του και αγιαστικό του έργο, το οποίο είναι το βασικό, παράλληλα όμως έχει αναπτύξει και ένα πολυδιάστατο εθνικό, θρησκευτικό, κοινωνικό, πολιτιστικό και φιλανθρωπικό έργο, το οποίο βλέπει ο κόσμος, γι' αυτό και στις δημοσκοπήσεις τον τοποθετεί ψηλά. Και πράγματι σήμερα ένας που πρέπει να ηγηθεί της Εκκλησίας του Αποστόλου Βαρνάβα, της Εκκλησίας του Κύπρου, που είναι μια δυναμική εκκλησία, πρέπει ακριβώς να συνδυάζει και τα δύο. Να είναι πνευματικός αλλά και κοινωνικός. Να ασκεί το ποιμαντικό του έργο, το αγιαστικό του έργο, γιατί πρώτιστο είναι η σωτηρία της ψυχής του κάθε ανθρώπου, του ποιμνίου του. Και εκεί εστιάζουμε την προσοχή μας όλοι οι επίσκοποι, στο πώς δηλαδή θα ασκήσουμε σωστά το ποιμαντικό και αγιαστικό μας έργο, που είναι το πρώτιστο. Αλλά εάν μείνουμε εκεί πέρα, είμαι θα ανάπηροι. Πρέπει το άλλο σκέλος, η άλλη όψη του νομίσματος, είναι με τα μάτια του Χριστού να βλέπουμε και την ανθρώπινη κοινωνία, να βλέπουμε και τον ανθρώπινο πόνο. Γιατί κάτω από την απαστράπτουσα σήμερα κοινωνία μας υπάρχει και ο πόνος, υπάρχει και η φτώχεια, υπάρχει και η αρρώστια, υπάρχουν οι αναξιοπαθούντες που πρέπει να σκύψει ο επίσκοπος και δύο αρχιεπίσκοπος και πάνω σε αυτό το θέμα. Υπάρχουν οι νέοι μας με τα ναρκωτικά, με την εγκληματικότητα, την παραβατικότητα, που πρέπει και εκεί ένας σύγχρονος αρχιεπίσκοπος να σκύψει και να δει το άνθος της φυλής μας κατά τον Αδαμάντιον Κοραή, που είναι η νεολαία μας. Και πιστεύω πολύ στον Ισαΐα σε αυτό το πράγμα.